οι δικηγόροι Δήμητρα Ρίζου και Κακολιάς Νίκος παριστάμεθα ως πολιτικός ενάγοντες για τη νεαρή κοπέλα, παιδί, θύμα αποτρόπαιων πράξεων που συνέβησαν εγκληματικών στη Δάφνη Αττικής και για την οποία υπήρξε σύλληψη όπως γνωρίζετε. Ο δράστης λέει ότι η κοπέλα οικειοθελώς. Μην πω παραπάνω. Εσείς, γνώμη σας. Εμείς μέχρι τώρα έχουμε σεβαστεί απολύτως και τη δικαιοσύνη, την οποία και το παιδί και η οικογένεια ευχαριστεί για τον τρόπο που χειρίζεται την υπόθεση και τη μυστικότητα της ανάκρισης. Οπότε, περαιτέρω στοιχεία της δικογραφίας δεν πρόκειται να εκθέσουμε. Να ρωτήσω κάτι. Ο δράστης έχει κυκλοφορήσει ότι έχει ένα χαρτί με αναπηρία. Δεν το έφερε χθες και ζήτησε με έτοιμά του να γίνει ειδική πραγματογνωμοσύνη. Αυτό μπορεί να οδηγήσει στην αντικατάσταση των περιοριστικών του όρων σε κατοίκον περιορισμό. Ζητάει αυτός κατοίκον περιορισμό. Εσείς για αυτό τι έχετε να πείτε. Ή και αν θα δηλώσετε, θα κάνετε έτοιμα να βάλετε δικούς σας πραγματογνώμονες όπως έχει το δικαίωμα. Τα δικαιώματά μας τα γνωρίζουμε. Έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και δεν πρόκειται να παρέμβουμε παρά μόνο αν θεωρούμε ότι καταστρατηγούνται δικαιώματά μας. Σε υποθετική βάση δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Μόνο η απόδειξη μας οδηγεί. Όχι, είναι σημαντικό αυτό. Δηλαδή ένας άνθρωπος με αναπηρία της τάξης του 95% μπορεί να αντικαταστήσει την ποινή του δίνει το δικαίωμα ο νόμος σε κατοίκον περιορισμό. Αυτή είναι μια ερώτηση ανεξάρτητα από το περιστατικό. Το περιστατικό έχει δώσει συγκεκριμένα στοιχεία. Αυτά έχουν αξιολογηθεί και γι' αυτό τώρα έχει προφυλακιστεί. Για το περιεχόμενο της ανακριτικής διαδικασίας. Έχουμε ασκήσει όλα μας τα δικαιώματα ως πολιτικός ενάγοντας. Δηλαδή ποια είναι αυτά, πείτε μας τα καταλάβουμε, είστε πολύ περιεκτικός στις δηλώσεις σας. Λοιπόν, βοηθήστε μας λίγο να καταλάβουμε το ρεπορτάζ κι εμείς. Τι θέλετε να καταλάβετε, αν έχουμε λάβει αντίγραφα της δικογραφίας. Όχι, ήταν μέσα στη δικογραφία το πιστοποιητικό της φλότας. Αυτή ισχυρίζεται ότι είναι γνήσιο. Δεν το συμπεριέλαβαν όμως. Παράξενο, δεν είναι και για εμάς που κάνουμε ρεπορτάζ. Κοιτάξτε να δείτε, η απόφαση της δικαιοσύνης, η απόφαση της κυρίας ανακρίτριας με πολύ σοβαρότητα, ευαισθησία και δικονομικός ορθός έχει επιληφθεί και του εισαγγελέα ήταν να προφυλακιστεί. Αυτό δίνει απάντηση στο ποια απόδειξη περί τυφλότητας υπήρξε στη δικογραφία. Το βιντεολειπτικό υλικό που φέρεται να επεξεργάζεται η ελληνική αστυνομία έχει μπει στη δικογραφία ή όχι ακόμα, καθώς το επικαλέστηκε χθες ο κατηγορούμενος. Λοιπόν, η επεξεργασία ενός υλικού ηλεκτρονικού δεν είναι μια διαδικασία που τελειώνει σύντομα. Αυτό μπορώ να σας πω. Υπάρχει πάντως οπτικό υλικό. Οι πληροφορίες που έχουμε και τις οποίες και εσείς ήδη έχετε μεταδώσει είναι ότι υπάρχει υποπτικό υλικό. Η οικογένεια της πελάτησά σας, τι ζητούν οι άνθρωποι, τι... Λοιπόν, θέλει να ευχαριστήσει καταρχήν την κοινή γνώμη που τη συμπαρίσταται, τους δημοσιογράφους που μέχρι τώρα έχετε επιδείξει λεπτότητα και τη συμπαράστασή σας. Προεχόντως όμως τις αστυνομικές αρχές που έδρασαν αποτελεσματικά έτσι ώστε να μην επέλθουν χειρότερα, τις προεχόντως το διοικητικό, την διοίκηση, το ιατρικό, το νοσηλευτικό προσωπικό του περιφερειακού μεγάλου νοσοκομείου στο οποίο νοσηλεύεται το παιδί για την αποκατάσταση της υγείας, για τη μέρημνα, τη φροντίδα και το ενδιαφέρον για την αποκατάσταση της υγείας, αλλά και όλου του προσωπικού, ακόμα του βοηθητικού, για τη διακριτικότητα που έχει επιδείξει στο θέμα αυτό, στο θέμα της διαχείρισης. Και επαναλαμβάνουμε,
την εμπιστοσύνη της οικογένειας και του παιδιού στην λειτουργία της δικαιοσύνης και στους θεσμούς της. Η κοπέλα που φαντάζομαι ότι είναι σε μια κατάσταση σοκ αναρρώνει έτσι ώστε να είναι σε θέση να προσέλθει σε λίγο καιρό στην ανακρίτρια για να δώσει κατάθεση, να δώσει περισσότερα στοιχεία, διότι κυκλοφόρησε δημοσιογραφικά μια προανακριτική κατάθεση που έχει δώσει, δεν μπόρεσε να εισφέρει πολλά στοιχεία. Ή θα είναι σε θέση σε λίγο λοιπόν, καιρό να κάνετε μπορέσει μια αξιολόγηση για το αν εισέφερε πολλά ή λίγα στοιχεία. Η ανάκριση έκρινε ότι τα στοιχεία που εισέφερε ήταν επαρκέστατα. Οι γιατροί είναι αυτοί οι οποίοι θα μας δώσουν την άδεια για οτιδήποτε περαιτέρω. Όταν θα το κρίνουν εκείνους. Οι γονείς της κοπέλας γνώριζαν ότι επισκέπτεται το συγκεκριμένο άνθρωπο και έκανε αυτή τη δουλειά προκειμένου να ανησυχήσει και το σώμα να βοηθηθεί. Είχαν γνώση άνθρωποι. Η οικογένεια του, του παιδιού, οι γονείς δηλαδή, και η ίδια, όλα τα στενά μέλη, δική μου άποψη είναι, είναι μια οικογένεια πρότυπο. Αυτό. Σχετικά με αυτό που λέει ότι είχε προσφέρει χρήματα που ανέφερε και ο ίδιος και στον ανακριτή, ότι την είχε σε βίντεο. Επαναλαμβάνουμε ότι η ανάκριση είναι μυστική και εμείς τη σεβόμαστε απόλυτα.